Βέβαια, χωρίς χαμόγελο τι αλλιώς. Λοιπόν, παιδιά, τι έχετε να μας πείτε, τι είναι? Λοιπόν, καλησπέρα σας. Με αφορμή την Παγκόσμια Βραδιά χωρίς ατυχήματα, η Πράσινη Κιβωτός, σε συνεργασία με το καφέ Μπαρ Μπαρούτ, την αστυνομική τροχέα του Δήμου Τρικάλων και το Πανεπιστήμιο των ΤΕΦΑ Τρικάλων και το Δήμο Τρικάλων διοργανώνει απόψε μια δράση, μια έρευνα κατά την οποία εμείς εδώ πέρα, τα παιδιά, η ομάδα θα πρέπει να βρει μια παρέα, να τις ρωτήσει αν θέλουν να συμμετέχουν σε μια δράση, να βρουν ένα άτομο το οποίο θα το επιλέξουν ώστε να μην βγει κατά τη διάρκεια της εξόδου του και μετά το τέλος της βραδιάς του θα του κάνουμε μια φιλική μέτρηση, αν συμμετέχει, κατά την οποία το άτομο που είχε φορέσει το βραχελάκι πριν δεν θα πρέπει να πιει. Μετά τη μέτρηση, αν το ποσοστό του αλκοόλ που θα έχει στο αίμα του είναι λιγότερο από το απαιτούμενο όριο, θα λάβει και ένα δωράκι. Εσείς τι λέτε, παιδιά, συμφωνείτε με το συγκεκριμένο σας? Μέσα, έτσι συμφωνούμε. Βέβαια. Έτσι, αν μετά δικαιοσύνη, δεν έχουμε απόλυμα. Πρέπει να συμμετάσχουμε.